What up, motherfuckers! Σήμερα είμαστε έξω για ακόμα μια φορά και με αφορμή την άφηξη του Pokemon Go στην Ελλάδα αποφάσισα να ασχοληθώ και εγώ με αυτό. Έχω φτιάξει ένα λογαριασμό και μπορώ πλέον να παίξω Pokemon Go. Ωραία. Σήμερα είμαστε μαζί με τον SKRV και όσοι που για το καπέλο μου από το 2008 σας γράφω τα χίλια. Έχω πιάσει ήδη λίγα Pokemon από χτες, αλλά σήμερα θα ξεκινήσω επίσημα και θα ασχοληθώ μόνο με αυτό. Που σημαίνει ότι όλο το πρωί θα είναι έξω, όλο το βράδυ θα είναι έξω και θα κοιμάται ελάχιστα. Σπύρο, το πρώτο Pokestop είναι από εδώ. Είναι οι Άγιοι Βρυτάνες. Πάμε να τους βρούμε όλους. Γκάτα κάτσε μόνο. Επίσης, έχω βρει και επίσημο όνομα. Το όνομα μου είναι Ash Ketchup. Αυτό. Πάμε! Αυτά τα δύο πρώτα Pokemon που βρήκα είναι δύο Taungy. Την Pokeball παρακαλώ, SKRV. Κατακατσέμολ! Είμαστε στον Ιερό Ναό Αγίων Ευρυτάνων, όπως μπορείτε να τα κρίνετε και εδώ από το χάρτη. Εδώ υπάρχει το πρώτο μας Pokestop. Και κάνοντας μια ωραία σβούρα αφήνετε ότι η μαλακιά που δεν ξέρω καν τι είναι. Ορίστε, 1, 2, 3 Pokeball. Πουλάραμε και ξεκινάμε το ταξίδι μας προς το άγνωστο. Σπύρο, εύχομαι να επιτύχεις αυτή τη διαδικασία. Σε ευχαριστώ πολύ, SKRV. Αλλά είμαι σίγουρος ότι θα αποτύχεις. Πιστέ μου, σύντροφε. Πάμε να τα πιάσουμε όλα. Πάμε. Ο καλοπιστός σύμβουλος SKRV με συμβούλεψε να πετάξω κάπου σε αυτή την περιοχή ένα incense, το οποίο θα βοηθήσει πάρα πολλά Pokemon να εισέλθουν κοντά στην περιοχή για να μπορούμε να πιάσουμε και τίποτα σε αυτό το γάμο επεισόδιο. Βασικά δεν πάει με βάση την περιοχή, πάει με βάση το που είσαι εσύ. Όπου πας εσύ, εκεί θα το Pokemon. Αυτό έχει σημασία. Ό,τι στη συγκεκριμένη περιοχή. Ευχαριστώ πολύ τον SKRV για τα καλά του λόγια. Εδώ είναι το incense. Και τι κάνω τώρα? Πατάς. Το πατάω. Ναι. Αυτό. Αυτό και θα δούμε Pokemon. Ναι. Ωραία. Θα πηγαίνουμε σιγά σιγά με αργές κινήσεις και αργά βήματα. Πας έτσι κανένα Pokemon γιατί δεν έχω πιάσει τίποτα ακόμα. Λοιπόν, εδώ μπροστά βλέπουμε ότι έχει πάρα πολλά Pokemon. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να πηδήξω να τα πιάσω μέσα γιατί υπάρχει φράχτης. Θα σας πιάσω, το ξέρετε. Έτσι όπως σας βλέπω, έτσι όπως με βλέπετε θα σας πιάσω μια μέρα. Γιατί ξέρεις γιατί? Ξέρεις γιατί? Γκάτα κάτσε μολ. Λοιπόν, βρήκαμε το πρώτο μας Pokemon, είναι το Clefairy. Σπύρο, συμβουλή, άμα χάσει μια Pokemon διπλό πάτημα. Την παίρνεις πίσω. Δεν την παίρνεις πίσω. Δεν την παίρνεις. Ανάτι. Να βλέπεις. Όχι τόσο δυνατές. Τόσο. Να το. Έλα. Όχι. Τι έγινε? Κόλλησε. Γιατί κόλλησε? Όχι. Αν παίξει να ξεκινήσει. Όχι. Δεν το πιστεύω. Αρνούμε. Αρνείσαι, ξαναρνείσαι, έτσι είναι οι σερβέρς του Pokemon Go. Αναπτύσσονται από το βέβαιο στο βράδυ. Πώς αισθάνεσαι, Σπύρο? Γάμω το κέρο, το κόλλησε εφαρμογή τώρα. Και δεν καταφέρω να πιάσω το Clefairy όπως προέβλεπα. Θα τα παρατήσεις? Δεν θα παρατάω ποτέ. Είμαι ο Ash Ketchup. Δεν θα παρατήσω ποτέ. Άμα δεν κόλλησε εφαρμογή. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, είμαστε σε άγωνη περιοχή. Γιατί έχουν περάσει 5 λεπτά από το incense και δεν έχω πιάσει τίποτα. Εκτός από το Clefairy που θα το έπιανα, αλλά κόλλησε η εφαρμογή. Μετά από αρκετή ώρα βρήκαμε ένα Zubat. Έχω ήδη Zubat, αλλά δεν με πειράζει αρκεί να πιάνω Pokemon εγώ. Ας το έξα. Πώς κάνω, τι γίνανε? Κάνε ένα spin. Ξέρεις πώς το κάνεις spin? Να το, πες μου ότι θα το πιάσω. Πες μου ότι θα το πιάσω. 1, 2, 3. Δεν πιάσα Pokemon! Αγκάνιασε με SKRV. Αγαπητέ μου σύντροφε. Δεν είμαι γκέι, αυτός είναι. Αγαπητέ μου σύντροφε, πιάσε. Δεν χασομεράμε, συνεχίζουμε. Πήρε 100 XP και κοντεύω στο level 3. Γιατί είμαι στο level 2, είμαι άχρηστος. Έχουμε φτάσει στο εθνικό στάδιο. Εθνικό στάδιο Καρπενησίου. Εθνικό στάδιο Καρπενησίου. Ή αλλιώς κλειστό. Ναι, έτσι το λέμε εδώ, οι τόπιοι. Λοιπόν, εξελίσσεται τώρα, βρήκα και Caterpie. Δοκίμασε ένα spin.
Ξέρεις να κάνεις spin. Τι spin. Κρατάς την Pokéball και την κάνεις γύρω-γύρω. Δεν πειράζει τώρα, δεν θα το πιάσω. Παίρνεις περισσότερο XP. Όχι, τι γίνεται. Όχι, μην μου το κάνεις αυτό. Έτσι θα πάω στην κάμερα. Παιδιά. Είναι... Και εμένα μου έχει συμβεί αυτό. Στο τέλος μπορεί και να στο βάλει. Προχωρήστε. Δεν ξέρω. Είναι κακό αυτό που συμβαίνει, άλλαξε να κόλλησε εφαρμογή. Είμαι πολύ λυπημένος από την όλη εμπειρία. Πρέπει να επανεκκινήσει η εφαρμογή. Δεν περίμενα να αποτύχω τόσο πολύ σήμερα. Λοιπόν, έχουμε ραγδαίες εξελίξεις. Έχει μας ένα τιούμπον εδώ μπροστά, ελπίζω να μην κολλήσει εφαρμογή αυτή τη φορά. Σε παρακαλώ, μπες. Σε παρακαλώ, μην κολλήσει εφαρμογή. Τι κάνεις. Σε παρακαλώ. Κόλλησε. Καδεμένοι servers. Κόλλησε. Γενικά είμαι απογοητευμένος από την σήμερον ημέρα. Γαμώ τους servers του Pokemon και της Niantic, δεν ξέρω αν λέγεται έτσι, δεν ξέρω να το πω σωστά, αλλά δεν με νοιάζει. Όπου να είναι το Incest τελειώνει. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο έχω να πω ότι τελείωσε η μπαταρία από το κινητό μου. Οπότε πλέον δεν μπορώ να συνεχίσω το Pokemon Go. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like στο βίντεο αν σας άρεσε. Κάντε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube. Like στη σελίδα μου στο Facebook και subscribe στον πιστό μου σύντροφο SKRV, ο οποίος κουράστηκε μετά από πολλή ώρα περπατήματος και αποτυχίας ταυτόχρονα. Δηλαδή είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος. Γαμώ τους servers της Niantic. Niantic. Σας γαμώ.